Οπότε ποτέ δεν είναι αργά το να αλλάξει καριέρα. Είναι όταν νιώθεις ότι δεν είσαι ο εαυτός σου στη δουλειά σου. Δεν είναι ότι ξεκινάς από το μηδέν. Ξεκινάς με όσα έχεις. Εξελίσσομαι πλέον σε κάτι που μου αρέσει και αγαπώ. Είναι η δική σου ζωή και εσύ πρέπει να πάρεις τα ενία σε αυτό. Καλησπέρα και πάλι σε ένα ακόμα επεισόδιο του Future Generation The Future Talks. Σήμερα μαζί μας έχουμε την Artemis, Γεια σας. την Νίκη Γεια σας. και την Κωνσταντίνα. Γεια σας. Η Artemis και η Νίκη είναι από την ομάδα του Marketing και η Κωνσταντίνα είναι από την ομάδα του HR. Και σήμερα θα συζητήσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα που νομίζω δυστυχώς αφορά πάρα πολλούς, αλλά και ευτυχώς, γιατί χωρίς αυτό νομίζω δεν θα είχαμε βάλει σωστούς στόχους στη ζωή μας, την αλλαγή καριέρας. Τώρα, σύμφωνα με τις πηγές μου, με έρευνα που έχει γίνει στην Randstad, το 59% των Ελλήνων εργαζομένων δήλωσε ότι θα προτιμούσε να αλλάξει καριέρα. Απ' τη μία λες, ωραία, μπράβο τους, θα κάνουν κάτι που αγαπάνε, λογικά. Απ' την άλλη, θα κάνουν. Οπότε πέφτουν πάρα πολλά ερωτήματα σε αυτό το ζήτημα. Τι πιστεύεις, Κωνσταντίνο, ότι φοβίζει τον νέο ή κάποιον που έχει χτίσει μια καριέρα στο να αλλάξει τη δουλειά που ήδη έχει? Κοίτα να δεις, νομίζω ότι οι φόβοι ποικίλουν έτσι στους ανθρώπους, αλλά ταυτόχρονα είναι και κάπως κοινοί. Σίγουρα το πρώτο κομμάτι και το πιο βασικό που θα έλεγα είναι το κομμάτι της οικονομικής ανασφάλειας, έτσι, ότι φεύγω από κάπου, ας πούμε, μένω ξεκρέμαστος, και ειδικά στην εποχή μας είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό, έτσι, να μην μπορείς να επιβιώσεις, γιατί κυρίως, κατά κύριο λόγο, τη δουλειά την κάνουμε για αυτό το λόγο, πρωταρχικά. Το άλλο κομμάτι που θα έλεγα και βιωματικά θα μιλήσω είναι το κομμάτι του φόβου της αποτυχίας, ας πούμε, ότι κι αν δεν μου βγει αυτό που πάω να κάνω, κι αν δεν είμαι καλός σε αυτό που πάω να κάνω, ή το τι θα πούνε οι άλλοι, ότι κάνω μια στροφή, ας πούμε, και το τι θα πούνε για μένα. Πολύ σημαντικό και σίγουρα ακόμη ένα έτσι βασικό που θα έλεγα, βασικός φόβος, επειδή συνήθως αυτή η επιλογή και η αλλαγή γίνεται στην πορεία της ζωής, δεν ξέρω εγώ, από 25 και μετά από 30 και μετά από 35. Πάντα υπάρχει από πίσω, ξέρεις, το διαβολάκι που λέει «Α, ή μήπως είναι αργά». Μήπως τώρα, εντάξει, δεν έχεις τόσο χρόνο, ας πούμε, να το κάνεις όλο αυτό και πώς να επενδύσεις σε κάτι καινούριο και όλα αυτά. Ε, οπότε βάζουμε και εμείς, πέρα από το κοινωνικό κομμάτι του πότε είναι αργά, είναι και το δικό μας το deadline, ας πούμε, ότι τώρα μάλλον δεν. Αυτό, και νομίζω ότι γύρω-γύρω από όλα είναι ένας φόβος, ας πούμε, για το άγνωστο και για την αβεβαιότητα πιο γενικό και πιο ψυχολογικό, το οποίο μας βάζει και σε μια άμυνα να μην προχωρήσουμε σε κάτι που θέλουμε να κάνουμε τελικά. Γενικά πιστεύω και εγώ ότι ο φόβος είναι αυτό που μας κρατάει σε πολλά πράγματα πίσω. Και όχι μόνο στο κομμάτι της καριέρας και σε πολλά άλλα. Αλλά Μμμ. ειδικά στο κομμάτι της καριέρας είναι και αυτό που λες ότι πολλοί θα σου πούν, θα σου πούν οι γονείς, ξέρεις τι πας να κάνεις τώρα θα πας να αλλάξεις καριέρα. Ή θα σου πούνε φίλοι, ρε εσύ πρέπει να βρεις μια δουλειά πρώτα. Πού πας χωρίς δουλειά, θα μείνεις ξεκρέμαστος. Αλλά στην τελική το θέμα είναι, έχουμε έρθει σε αυτόν τον κόσμο για 80 χρόνια, 90, μέσο όρο. Δεν έχει νόημα να κάνουμε αυτό που αγαπάμε και αυτό που μας γεμίζει. Ακριβώς, ακριβώς. Και ειδικά το κομμάτι των άλλων, νομίζω ότι είναι, παιδί μου, είναι πολύ, πολύ στερεότυπο, πολύ, ξέρεις, ο καθένας έχει μία άποψη, ας πούμε, και it's fine. Το θέμα είναι ότι είναι η δική σου ζωή και εσύ πρέπει να πάρεις τα ενία σε αυτό. Αυτό ακριβώς. Αρτεμίς, πώς καταλαβαίνεις εσύ ότι χρειάζεσαι μια αλλαγή στην καριέρα σου? Μμ. Κοίτα, νομίζω ότι γενικά αρκετοί περισσότεροι τέλος πάντων περνάμε δύσκολες φάσεις στη δουλειά. Ένα δύσκολο μήνα, πολύ φόρτους ας πούμε για μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 2 μήνες ή κάποιο δύσκολο project. Και νιώθουμε έτσι κουρασμένοι και αγχωμένοι και αν τελικά μπορούμε να τα καταφέρουμε.
Ωστόσο αυτές, όταν κάνεις κάτι το οποίο σε γεμίζει, είναι φάσεις όντως που περνάνε. Αν όμως η έλλειψη του ενθουσιασμού, η κούραση και όλο αυτό νιώθεις ότι επιμένει και μετά τους 2, 3, 4 μήνες και 1 χρόνο και 2 χρόνια και 4 χρόνια και όλο τον καιρό που εργάζεσαι σε κάτι συγκεκριμένο, τότε εκεί δεν είναι απλά μία φάση. Δηλαδή εκεί υπάρχει ίσως κάτι βαθύτερο μεταξύ αυτού που χρειάζεσαι και θέλεις και σε γεμίζει και του εργασιακού σου περιβάλλοντος. Οπότε αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, που είναι το πιο σημαντικό νομίζω από όλα, είναι όταν νιώθεις ότι δεν είσαι ο εαυτός σου στη δουλειά σου. Και εννοώ ότι σκέφτεσαι με διαφορετικό τρόπο, έχεις ξεχάσει τις δικές σου τις αξίες, τον τρόπο που εσύ δουλεύεις, τον δικό σου το χαρακτήρα και έχεις γίνει ένας άλλος άνθρωπος μέσα στην ίδια σου τη δουλειά. Και περνάνε τα χρόνια και δεν το καταλαβαίνεις ότι ξαφνικά έχεις φτάσει, ξέρω εγώ, σε μια φάση που λες είμαι όντως εγώ, ας πούμε, οι αξίες που είχα που είναι, σε τι συμβάλλω αυτή τη στιγμή. Οπότε αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό από όλα. Το πιο σημαντικό σημάδι, ότι ξαφνικά νιώθεις ότι δεν είσαι ο εαυτός σου. Και αυτό είναι και το κομβικό σημείο που πρέπει να πάρεις την απόφαση και να πεις ότι πρώτα απ' όλα είναι ο εαυτός μου και μετά η δουλειά. Βέβαια, όταν έχεις από πίσω σου υποχρεώσεις και οικονομικές υποχρεώσεις που τρέχουν, εννοείται ότι δεν είναι εύκολο. Εκεί πρέπει να βρεις μια ισορροπία άλλη. Δηλαδή, όσο εργάζεσαι εκεί, να βρεις τη δύναμη να ψάχνεις και κάτι άλλο, να δοκιμάζεις πράγματα. Ναι, όχι, πολύ σημαντικό αυτό. Η ισορροπία και στα εργασιακά με τον εαυτό σου, το να μην χάσεις τον εαυτό σου, που είναι πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό. Γιατί στο τέλος εσύ είσαι. Δεν είναι κανείς άλλος. Όσες δουλειές και να αλλάξεις, ό,τι καριέρα και να κάνεις, είσαι εσύ και ο εαυτός σου. Πολύ ωραία, Άρτεμις. Και πάμε σε μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση που θα ήθελα να μου την απαντήσεις εσύ, Νίκη. Όσον αφορά τα skills και την αυτογνωσία της αλλαγής της καριέρας, πόσο σε βοηθούν οι ικανότητες που χτίζεις ή που μπορείς να χτίσεις, υποθέτω βοηθούν σίγουρα, αλλά πόσο σε βοηθούν οι ικανότητες που έχεις χτίσει από τις άλλες καριέρες για να πας σε μια καινούρια. Ας το πάρουμε ξεχωριστά. Τα διαφορετικά το skill, η διαφορετική αυτογνωσία που θα χτίσει μέσα σε όλο αυτό το διάστημα και η διαφορετική εκπαίδευση που θα λάβεις. Ε, Μπορεί να επιλέξεις να σπουδάσεις κάτι, αλλά δυστυχώς μετά κάνεις άλλα τόσα μεταπτυχιακά, σεμινάρια, για να μπορέσεις να βρεις ακόμα και το δρόμο σου σε αυτό που έχεις σπουδάσει. Αυτό σε γεμίζει με skills, σε γεμίζει με τόσο hard skill αλλά και soft skill. Μπορεί να δουλέψεις ταυτόχρονα σε άλλες δουλειές γιατί δεν έχεις βρει ακόμα στο αντικείμενό σου, οπότε γεμίζεις πάλι εμπειρίες. Μέχρι που φτάνεις σε ένα διάστημα που έχεις χτίσει τόσα πολλά, έχεις μαζέψει τόσα πολλά και έχεις αυτό το όνειρο του 20χρονου ότι μέχρι τα 30 θα έχω κάνει καριέρα. Που όλοι το έχουμε, οι περισσότεροι το έχουν στο μυαλό τους. Αν ρωτήσεις κάποιον, μέχρι τα 30 θα έχω σκοπό να κάνω καριέρα. Και χρησιμοποιούν τη λέξη καριέρα. Γιατί καριέρα είναι αυτό το σύνολο με όλα τα skills εκπαίδευση που θα χτίσεις για να φτάσεις στο σημείο να έχεις την ιδεατή δουλειά στα 30-35. Έλα όμως που μπορεί να έρθει η φάση που λες τώρα, δεν μ' αρέσει εδώ που είμαι, ωραία τα έκανα όλα αυτά και νιώθεις πελαγωμένος, νιώθεις ότι δεν έχω κάνει τίποτα άλλο, αλλά αν το δεις πιο βαθιά, ουσιαστικά όλα αυτά τα διαφορετικά που έχεις κάνει και τα έχεις επιλέξει εσύ και κάθε φορά και πιο συνειδητά στην πορεία σου, μα κάποια άλλο είδους εκπαίδευση, μα να είσαι εθελοντή σε μια ομάδα που κάνει κάτι διαφορετικό, όπως αυτή τη στιγμή στο marketing που είμαστε, εγώ εκπαιδευτικός είμαι, ας πούμε. Μα το να επιλέξεις ένα μεταπτυχιακό ή μια επιμόρφωση που είναι κάτι διαφορετικό. Έχεις επιλέξει διαφορετικά παρακλάδια που σου είναι πιο κοντά σε αυτό που σου ταιριάζει. Οπότε τα βάζεις κάτω. Λες τι έχεις, σε τι είμαι καλός. Αυτή η δουλειά, ας πούμε, που είμαι τώρα δεν μου ταιριάζει. Δεν νιώθω να περνάω καλά. Δεν είναι απαραίτητο ότι έχεις κουραστεί, δεν αντέχεις άλλο, πρέπει να τα παρατήσεις.
είναι ότι νιώθεις έτοιμος να πας σε κάτι άλλο, με αυτά όμως που έχεις ήδη αποκομίσει όλο αυτό το διάστημα. Και εκεί έρχεται η αυτογνωσία του, ωραία, γνωρίζω που είμαι, γνωρίζω τι έχω καταφέρει, έχω αυτά τα skills, έχω την εκπαίδευση, μπορώ και είμαι ικανός να πάω να εκπαιδευτώ και σε κάτι άλλο από την αρχή και να το χτίσω και να επιλέξω το δρόμο που θέλω. Βέβαια, δεν είναι πάντα εύκολο, γιατί, ωραία, θα ενδιάμεσα, ας πούμε, έχω περάσει και εγώ τη φάση που λέω από πω δεν μου ταιριάζει αυτό το επάγγελμα. Τι μου αρέσει να κάνω, ζωγραφίζω, ωραία, θα πάω σχέδιο μόδας. Το ήθελα από μικρή, λέω, γιατί όχι, να πάω. Έκανα την αίτηση, πήγα μέχρι εκεί, έκανα τη συμφωνία, ορίσαμε πότε ξεκινάμε, αλλά δεν ήμουν έτοιμη να ξεκινήσω. Άρα κατάλαβα ότι, όπα, μάλλον δεν είμαι αυτό που όντως θέλω να κάνω. Δεν είναι ότι μου ταιριάζει. Δεν σημαίνει ότι επειδή μου αρέσει η ζωγραφική μπορώ να μπω σε αυτό το χώρο και να υποστώ όλο αυτό το μετά, το οποίο πολλές φορές στην αρχή δεν είναι ότι αλλάζω καριέρα, πάω σε κάτι στο χόμπι μου, σε αυτό που αγαπάω πολύ και θα είναι επιτυχημένο. Πρέπει να δούμε όλο. Είμαστε και ειδικά στη φάση που αλλάζουμε καριέρα, είμαστε λίγο πιο συνειδητοποιημένοι να ψάξουμε και το μετά της καριέρας που θα επιλέξουμε και θέλουμε να αλλάξουμε. Οπότε απλά επέλεξα στην δουλειά που έχω να το πάω πιο, να επιλέξω το παρακλάδι εκείνο που μου ταιριάζει εμένα περισσότερο. Γιατί πλέον στις μέρες μας καμία δουλειά δεν είναι fix και μόνο αυτό κάνεις και τίποτα άλλο. Μπορείς να την δρομολογήσεις και να τη φτάσεις σε αυτό το σημείο που κάνεις αυτό που πραγματικά αγαπάς. Και εκεί είναι που βοηθάει το να έχεις αυτογνωσία και εκεί είναι που βοηθάει το να το επικοινωνείς με κάποιον, όχι μόνο του κλάδου σου, αλλά και γενικά το τι είναι η ανάγκη σου, τι θέλεις να πετύχεις και εκεί θα σε βοηθήσει στο να σου δώσει ένα μονοπάτι, να σου δείξει ένα μονοπάτι. Αυτό είναι που και εμείς μέσα στον οργανισμό προσπαθούμε να κάνουμε και δεν είναι ότι ξεκινάς από το μηδέν. Ξεκινάς με όσα έχεις και πας σε αυτό που εσύ νιώθεις ότι θα είναι η πορεία στην επόμενη ζωή σου. Και πολύ ωραία τα είπες. Και εγώ ήθελα να θέσω ένα δικό μου παράδειγμα σε αυτό, γιατί εγώ σπούδαζα αρκετά χρόνια τεχνολόγος τροφίμων. Έχτισα κάποια skills, έχτισα κάποιες γνώσεις. Δεν μ' άρεσε. Πολύ ωραίο αντικείμενο, μην παρεξηγηθεί. Πάρα πολύ ωραίο αντικείμενο, αλλά δεν ταιριάζει σε μένα σαν Χριστίνα. Στα 28 μου αποφάσισα, ξέρεις τι, μ' αρέσει που είχα κι άλλα σημάδια από πριν, αλλά παροπίδες εγώ, εδώ. Και αποφάσισα ότι στα 28 μου θα κάνω κάτι διαφορετικό. Και άρχισα να ψάχνω σχεδιαστικά προγράμματα, άρχισα να ψάχνω για το website, γιατί άρχισα να έχω μια κλίση προς τα σχεδιαστικά, όπως είναι η γραφιστική, εν πάση περιπτώσει, αντικείμενα. Και έγινα στα 28 μου γραφίστρια. Σε λίγο πέραν το πτυχίο μου, έχω ήδη δουλίτσα, γιατί έκατσα τυχερή, αλλά το θέμα είναι ότι αυτό που βλέπεις ότι χτίζεις κάποια πράγματα, προφανώς δεν μετανιώνω γιατί έκανα πιο πριν, θα μπορούσα να τα κάνω σε πιο σύντομο χρόνο, αλλά έχω πάρει πράγματα από τις σπουδές μου. Έχω πάρει ικανότητες από τις δουλειές που έκανα όλο αυτό το διάστημα. Έχω πάρει ικανότητες από πολλά πράγματα που πέρασαν μέχρι να έρθω εδώ. Οπότε όλα αυτά χτίζουν τη σημερινή Χριστίνα, χτίζουν το που πάω από εδώ και πέρα και εξελίσσομαι πλέον σε κάτι που μου αρέσει και αγαπώ. Και εκεί είναι που καταλαβαίνεις ότι είσαι στο σωστό δρόμο, γιατί ξαφνικά πιέζεσαι, είσαι με τα μπούνια, ξέρω εγώ, στη δουλειά και βλέπεις ότι σ' αρέσει και ότι λες, «ΟΚ, θέλω κι άλλο. Θέλω να δημιουργήσω». Νομίζω αυτό ήταν αυτό που έχανα τα προηγούμενα χρόνια. Δεν είχα κάπου να δημιουργήσω. Ήμουνα σε εργαστήρια, ήμουνα στις νομοθεσίες. Οπότε δεν σου έδινε το περιθώριο να πεις «think out of the box». Τι άλλο μπορώ να κάνω. Ενώ στο αντικείμενο που είμαι πλέον, στο δίνει αυτό. Και αυτό είναι που μου έλειπε. Ποτέ δεν είναι αργά το να αλλάξει καριέρα. Ποτέ δεν είναι δύσκολο το να πεις κάνω κάτι διαφορετικό. Προφανώς οι ικανότητες και το τι μαθαίνεις από τα προηγούμενα μετράνε στο μετά. Αλλά είναι στο χέρι σου να κάνεις αυτό που αγαπάς στην πορεία, θεωρώ. Ναι. Κρατάω το think out of the box. Με λαμπάκια. Να Ναι, αναβασβήνει. Και βάζει ένα τέτοιο εδώ τώρα, ένα think out of the box. Ναι. Λοιπόν, και φτάνοντας στο τέλος του επεισοδίου μας για σήμερα, θα ήθελα από όλες σας να ακούσω
Τι θα λέγατε σε κάποιον που θα ήθελε να κάνει μια αλλαγή? Και θα ξεκινήσω με την Κωνσταντίνα. Θα του έλεγα σίγουρα ότι it's fine και it's okay, όλα είναι okay και ότι είναι πολύ κανονικό αυτό που συμβαίνει και ότι οι αλλαγές στο κάτω-κάτω είναι, ξέρεις, επιβεβλημένες στη ζωή. Το κανονικό, μάλλον το μη κανονικό είναι να μην αλλάζουμε. Το κανονικό είναι να αλλάζουμε. Και σίγουρα θα του έλεγα να πάρει όσο πιο πολλές έτσι, παραστάσεις μπορεί, να ρωτάει ανθρώπους, να κάνει συζητήσεις, να έχει προσλαμβάνουσες πολλές ή να αναζητήσει κάποιο σύμβουλο, ας πούμε, εξειδικευμένο στο θέμα που θέλει, ώστε έτσι να έχει όσο γίνεται πιο πλήρη εικόνα για αυτό που θέλει να κάνει. Εγώ, ας πούμε, στο 18χρονο εαυτό μου, κάτι τέτοιο θα έλεγα, ότι ρώτα, πήγαινε, ψάξε, βρες και πάρε όσο πιο πολλές πληροφορίες για να δεις και εσένα τι σου κάνει και τι σου ταιριάζει. Ωραία. Νίκη, εσύ? Εγώ θα έλεγα τόλμησέ το. Αφού το θες και έφτασες στο σημείο να το θες τόσο πολύ και να το πιστεύεις, τόλμησέ το. Και ας μην ξέρεις πού θα βγει. Γιατί θα ανακαλύψεις πράγματα που μπορεί ούτε ακόμα να μην τα έχεις ανακαλύψει. Οπότε καλό είναι να τολμάμε. Και από μικρή κι εγώ νιώθω ότι πάντα τολμούσα και επέλεγα αυτό που εγώ ήθελα, το οποίο ήταν τελείως αντιδραστικό και διαφορετικό από αυτό που ήθελαν οι άλλοι. Και κατέληξα να, να κάνω αυτό που αγαπάω, όχι όμως όπως το έφερε η πορεία μου και όπως είναι το φυσιολογικό, αλλά επειδή εγώ το κυνήγησα, με τον τρόπο που ήθελα εγώ να το κυνηγήσω και επειδή το πίστευα, επειδή το αγαπούσα, επειδή το έχεις μέσα σου, το θέλεις, υπάρχει μέσα σου, δεν είναι ότι το ανακαλύπτεις ξαφνικά. Οπότε τόλμησέ το και κάνε την αλλαγή. Πολύ ωραία. Τόλμησέ το και κάνει την αλλαγή, το κρατάμε. Άρτεμις. Εγώ θα έλεγα να πάρει λίγο χρόνο με τον εαυτό του και να καταλάβει ποιος θέλει εκείνος να είναι. Όχι ποια δουλειά δηλαδή θα διαλέξει. Να δοκιμάσεις πράγματα, να κάνεις εθελοντικά πράγματα γιατί μέσα από τον εθελοντισμό δοκιμάζεσαι και μαθαίνεις και ανακαλύπτεις πτυχές του εαυτού σου που δεν ήξερες ότι έχεις. Να δεις τι σε γεμίζει, τι σου δίνει ενέργεια, τι σε κάνει να νιώσεις χαρούμενος και όχι κουρασμένος παρότι έχεις δουλέψει ξέρω εγώ όλη μέρα και έχεις ασχοληθεί με αυτό όλη μέρα. Οπότε αυτό, να διαλέξει ποιος θέλει να είναι. Πολύ ωραία. Πολύ Εσύ, ωραία. Χριστίνα. Λοιπόν, πάρτε χαρτί και στυλό. Όχι, εντάξει. Εγώ θα σας πω απλά δοκιμάστε. Και δοκιμάστε πράγματα που σας φοβίζουν, θα πω. Γιατί είναι κάτι που προσπαθώ να εφαρμόσω και εγώ σιγά σιγά. Π.χ. με τον εθελοντισμό στην αρχή το ξεκίνησα καθαρά από θέμα δεν έχω βρει δουλειά, ας κάνω κάτι στο αντικείμενό μου. Πήγε πάρα πολύ καλά, γνώρισα υπέροχα άτομα, έχουμε ανταλλάξει υπέροχες αντιλήψεις, ιδέες και έχουμε κάνει τρομερή παρέα. Ευχαριστώ. Και γενικά δοκιμάστε πράγματα που θα πει, αν σκεφτείς κάτι και πεις, έλα μωρέ, πώς θα το καταφέρω εγώ, θα το κάνω εγώ αυτό, μπορώ. Με το που είναι αυτές οι λέξεις κλειδιά, ξέρω εγώ, με το που πεις αυτές οι λέξεις κλειδιά, απλά δοκίμασέ το. Δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Θα πέσεις, θα ξανασηκωθείς. Το θέμα είναι ότι μαθαίνουμε από όλα αυτά και νομίζω ο φόβος είναι το πιο σημαντικό σε όλα. Επειδή είναι από μέσα μας, πηγάζει ξεκάθαρα, δεν σε αφήνει να δοκιμάσεις πράγματα, δεν σε αφήνει να κάνεις πράγματα. Απλά δοκιμάστε πράγματα που σας φοβίζουν. Λοιπόν, και κάπου εδώ τελείωσε το σημερινό μας επεισόδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας που μας παρακολουθήσατε και εσάς κορίτσια που ήσασταν στην παρέα μας. Από όποια πλατφόρμα και αν μας ακούτε, κάντε μας ένα like, ένα subscribe, ένα σχόλιο, ένα feedback, ρε παιδί μου. Αν σας άρεσε ή δεν σας άρεσε, κάπου εδώ κάτω, κάπου. Και με ενημερώνω από το control ότι το επόμενο επεισόδιο θα είναι και το τελευταίο της σεζόν. Λοιπόν, εδώ να προσθέσουμε ότι θα έχει και ένα χριστουγεννιάτικο mood. Θα είμαστε πιο χαλαρά, θα πούμε ωραία πραγματάκια. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε.
μέσα ο Σπύρος εξηγεί στη γιαγιά του ότι η Χριστίνα μέσα κάνει podcast και της εξηγεί τι είναι podcast για να μην έρθει να ενοχλήσει. Υγείας τον Μάιο του 25 ανήλθε στο Νιώθω σαν τις ειδήσεις που ξεκινάνε, διαβάζουν εφημερίδα. Που δεν καταλαβαίνεις τι λένε, απλά διαβάζουν. Δεν διαβάζουν τίποτα, όλος απλά ακούει και όλα τα νέα της ημέρας. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Μπορώ να πω μόνο το πρώτο που ήταν εύκολο και το κατανόησα.